Ανατολικές ακτές της Κρήτης, απέναντι από την καταπράσινη κοιλάδα του Μεραμπέλου, βρίσκεται ολομόναχος το πέλαγος, βουλιαγμένο σε νεκρική σιωπή, το νησί της Πιναλόγκας. Εδώ, 700 μέτρα μακριά από τους ανθρώπους και εκατομμύρια μέτρα μακριά από την ανθρωπιά, με το ενετικό τείχος να τους φυλακίζει τριγύρω, γεννιούνται, ζούνε και πεθαίνουνε οι χανσενικοί της Ελλάδος. Η Αγία Γραφή στην Παλιά Διαθήκη τους υποχρέωνε να φωνάζουν στους δρόμους ότι είναι λεπροί για να μην τους πλησιάζουν οι άλλοι άνθρωποι. Αργότερα τους φόρεσαν ρούχα με κουδούνια σαν τους αρλεκίνους για να τους ακούνε οι υγιείς και να απομακρύνονται. Σήμερα βρίσκονται απομονωμένοι στον ξερόβραχο αυτό ή να πληρωθεί το ρηθένικο της Γραφής. Μόνοι θέλουσι κατοικοί, έξω του στρατοπέδου θέλει είστε η κατοικία αυτών. Κάνε γρήγορα και πρόσεχε τι θα πάρεις. Πήγαινε στη Φωτεινή να σου δώσει λίγο τύριο. Δεν έχεις τίποτα. Ο τύφος έχει πυρετό. Εκεί πονάω, γιατρέ. Εδώ. Εδώ είναι το στομάχι σου. Ίσως να σε πείραξαν οι προμήνες και οι σουλφώνες. Να τις σταματήσεις 2-3 μέρες. Έχω και δύσπνοια. Με πονάει η καρδιά μου, γιατρέ. Γι' αυτό με φώναξες. Γι' αυτό έδιωξε τον Κωνσταντή. Δεν φοβάσαι το Θεό. Ποιο Θεό? Αυτόν που με έκανε λεπρή. Το ξέρεις ότι γεννήθηκα εδώ μέσα. 35 χρόνια τώρα έχω να δω έναν άντρα σωστό. Όλο με τους λεπρούς. Υπάρχουν και χειρότερα. Άμα πιστεύεις όλα περνάνε. Ήθελα να είχα ένα παιδί. Αλλά θα είναι λεπρό. Θα είναι δυστυχισμένο. Γι' αυτό γυρεύω έναν άντρα όμορφο. Έναν άντρα γερό.
Ένα παιδί όμορφο. Σαν κι αυτά που είναι ζωγραφισμένα στα κουτιά με το γάλα. Ησύχασε. Ησύχασε, φίλιο. Όλα θα περάσουν. Σου λέω, Ρανέστη, ότι περνάμε καλύτερα από τον έξω κόσμο. Εμένα μου λέει. Έρε και να είχα το πόδι μου, τι θα γινότανε. Σου λέω να πάμε να τους σταματήσουμε. Δεν πάω πουθενά. Άδικος κόπος, δάσκαλε. Δεν παίρνουν απολογία. Η αρρώστια τους έχει κάνει θηρία. Δεν φταίνε αυτή. Ούτε η αρρώστια. Η κλεισούρα τα κάνει όλα, παιδί μου. Στο ξανάπα. Μια ζωή ολάκια ελκυσμένη σε αυτό το νησί. Ζωντανή πεθαμένη, καταλαβαίνεις. Εσύ έχεις μόνο 6 μήνες εδώ μέσα και αγανάκτησες. Πρώτα και εμάς που είμαστε χρόνια. Πού είναι η κατανόηση και το κουράγιο που πρέπει να έχει ένας γιατρός? Γιατί? Λίγο έδειξε ως το τώρα. Όχι. Αλλά χρειάζεται να συνεχίσεις. Αλλιώς και αυτά που έκανες μέχρι τώρα θα πάνε χαμένα. Μανώλη, άκουμε και καταλαβαίνω. Εγώ ήρθα εδώ γεμάτος όνειρα, γεμάτος αισιοδοξία, να αφιερώσω τη ζωή μου, να τους δώσω τα πάντα, να τους γιατρέψω και να καλυτερέψω τα σημερινά τους χάλια. Γι' αυτό πρέπει να συνεχίσεις. Τι να συνεχίσω να κάνω? Τα βλέπεις και μόνος σου. Κάθε λίγο και λιγάκι τα ίδια έχουμε. Εγώ δεν είμαι πια γιατρός εδώ μέσα, κατάνησα χωροφύλακας. Ο γιατρός Σπιναλόγκας και χωροφύλακας πρέπει να είναι, και παπάς και δάσκαλος και αδερφός και πατέρας. Απ' όλα πρέπει να είναι. Δεν το κατάλαβες 6 μήνες τώρα? Αν το κατάλαβα. Με τη διαφορά όμως να μην βλέπεις τους κόπους σου να πηγαίνουν χαμένοι. Άντε, παιδί μου, Στάθη. Πάμε. Μην τα λες όλα αυτά. Δεν ακούς τι γίνεται. Θα ξυπνήσουν κι άλλοι και θα έχουμε καυγάδες. Τι είναι πάω? Χαμένος κόπος. Να δούμε τι θα γίνει και απόψε. Δεν νομίζετε πως αρκετά γλεντήσατε? Και εσύ δεν νομίζεις πως αρκετά μας κολλάς? Τι ήρθες να κάνεις πάλι εδώ? Ό,τι κάνει ο γιατρός το κάνει για το καλό σας. Εμείς δεν θέλουμε να κάνει τίποτα για το καλό μας.
Ποιο καλό μας ρε δάσκαλε. Η λέπρα δεν έχει καλό. Δεν μας παρατάτε λέω εγώ να γλεντήσουμε όσο θα ζήσουμε. Ανέστη, είσαι πολύ μεθυσμένος. Να σταματήσει το γλέντι και να πάτε όλοι να κοιμηθείτε. Κάθε βράδυ τα ίδια πράγματα γίνονται. Και θα γίνονται όσο ζούμε. Η μοίρα μας καταδίκασε να πεθάνουμε σπιναλόγκα. Λοιπόν κι εμείς 2 παράδες δεν δίνουμε. Γλεντάμε και θα γλεντάμε. Γιατί αγόρι μου συγχύζεσαι και χαλάς τη ζαχαρένια σου? Τόσα χρόνια παραπονιούσαστε ότι δεν είχατε γιατρό. Τώρα που έχετε γιατρό και σας φροντίζει, φωνάζετε και σας βάζει σε τάξη. Το δάσκαλο να τον κάνει στα κολλητήρια. Εδώ πέρα κάνουμε ό,τι θέλουμε εμείς. Τα ακούς? Παλιοθήλικο. Σαν δεν τρέπεσαι. Έξω από εδώ. Γιατρέ, εσύ έξω από εδώ μέσα. Άσε τα κορίτσια μας ήσυχα και δίνε του πριν έρθουμε στα χέρια. Για μαζέψου, Ανέστη, και πρόσεξε πως μιλάς. Γιατρέ, φεύγεις ή δεν φεύγεις? Δώστε με ένα σπίρτο. Πάλι μορφήνια έκανε αυτός ο χαμένος. Ήθελα να ξέρω ποιος αλήτης του τη φέρνει. Του τη φέρνει έμπορες μέσα στο γάλα. Σκώστε τον γρήγορα και βάλτε τον να κοιμηθεί. Μπρος! Μη συγχύζεσαι, παιδί μου, μη συγχύζεσαι. Και πηγαίνετε όλοι στα σπίτια σας. Γρήγορα! Να δούμε τι θα γίνει με τον καινούριο συνάδελφο. Θα τον κατατοπίσω και ύστερα θα φύγω. Το έχω πάρει απόφαση. Κάνε υπομονή. Τώρα που έρχεται κι άλλος γιατρός, θα γίνει πιο εύκολα η δουλειά σας. Μην απογοητεύεσαι. Όλοι αυτοί οι δυστυχισμένοι που είναι εδώ δεν είναι κακοί κατάβαθα. Ώσπου να αρχίσουν όμως να σου δείχνουν την καλοσύνη τους, έχουν σκοτώσει ψυχικά. Αυτά τα λένε τα βιβλία. Η πείρα λέει ότι η υπομονή και επιμονή νικάει τα πάντα. Μέχρι πότε να κάνω υπομονή, δάσκαλε? Μέχρι να πραγματοποιήσεις αυτά που σκέφτηκες για τους λεπρούς και τη σπιναλόγκα. Πώς πάνε τα κέφια? Πώς να πηγαίνουνε. Όλοι μας έχουν εγκαταλείψει. Όλα θα διορθωθούν, ο Θεός είναι μεγάλος. Δημοσιογράφους είσαστε? Από το Ηράκλειο ερχόσαστε. Από την Αθήνα? Έχουν έρθει πολλοί δημοσιογράφοι από την Αθήνα και μόνο τα άσχημα γράφουνε. Δεν είμαι δημοσιογράφος. Είμαι η καινούρια γιατρός σας. Γιατρός? Και ήρθατε για να μείνετε? Βεβαίως. Τι καλά που ήρθατε, Δεσποινής. Ρε γλέντι που θα γίνει. Σωστά και δίκαια όλα αυτά που λες. Μα αν στο τέλος δεν καταφέρω τίποτα, τότε δάσκαλε... Τότε θα έχεις την ικανοποίηση ότι πάλεψες, αγωνίστηκες και θα έχεις το ίδιο τη συνείδησή σου ήσυχη. Μα σοβαρολογείτε, Δεσποινής Δαρίβα, ότι ήρθατε εδώ ως εσωτερική? Εδώ δεν υπάρχει ούτε η ελαχίστη άνεσης. Εσείς, μια γυναίκα, αδύνατον πρέπει να φύγετε. Καταλαβαίνετε τι αναστάτωση θα φέρετε στους αρρώστους? Υπάρχουν ακόμα εδώ αυτοί οι άρρωστοι? Όχι. Εγώ ζήτησα εσωτερικό. Έπρεπε να είναι άντρας, με πείρα, σκληραγωγημένος. Από πότε είναι? Από παλιά. Από την εποχή του Βενιζέλου. Ήταν ο μόνος που φρόντισε κάπως για τους λεπρούς. Φαίνεστε κατατοπισμένοι στα πορεία της Σπιναλόγκα. Κάπως. Τότε λοιπόν θα πρέπει να ξέρετε πως η ζωή εδώ είναι σκληρή και στερημένη. Εγώ σπούδασα και ασχολήθηκα ειδικά με αυτή την αρρώστια στην Ελβετία. Ήρθα εδώ με τις καλύτερες προοπτικές. Κι όμως, μέσα σε 6 μήνες που είμαι εδώ έχουν τσακίσει τα νεύρα μου. Περίμενα τον καινούριο γιατρό για να φύγω. Και ήρθατε εσείς. Μια γυναίκα. Το ξέρετε ότι είναι και επικίνδυνο? Το γνωρίζω πολύ καλά, κύριε Εκτενά. Όμως εγώ ίδια ζήτησα να με στείλουν εδώ. Δηλαδή, είστε αποφασισμένοι? Ναι, γιατρέ. Τώρα όμως με συγχωρείτε, πάω να ετοιμάσω τα πράγματά μου. Χαίρετε. Χαίρετε.
Ήρθε γυναίκα ρε στο λεπροχώρι. Και τι γυναίκα, κόμματος. Είδες τι ωραία που είναι τώρα. Σαν με τις μου τα είχε κόψει κανένας ως τώρα. Τώρα όμως που έμαθες θα τα κόβεις μόνος Αμέ. σου. Μπράβο. Τώρα είσαι καλά, μπορείς να σηκωθείς. Και όπως είπαμε, φρόνημα, γεια σου. Μάλιστα, Δεσποινής Αγγέλα. Ευχαριστώ πολύ. Χαίρετε. Καλημέρα, Δεσποινής Αγγέλα. Καλημέρα, τι καλά φτιάχνεις για σήμερα. Ψάρια με χόρτα. Μπράβο, μέσα είναι ο κ. Σταύρος. Έχει στο καφενείο, τον θέλετε? Όχι, να βάλεις πολύ λεμόνι στα χόρτα, κάνει καλό. Με ρίχνει κάτω. Σύφη! Σύφη! Σύφη, δεν τρέπεσαι. Δεν τρέπεσαι κοντζάμαντρα να δεις το πιτσιρίκο. Τον ακούς, με λέει ξανθόψηρα. Θα του σπάσω τα μάτια. Άκουσα, Σύφη, δεν είναι τι με δέσεις αδύνατος, τότε δεν είσαι άντρας. Εγώ θα τον δέρνω. Άμα ξαναδείρεις αυτό με οποιονδήποτε άλλο θα είναι σαν δέρνεις εμένα, ακούς. Λοιπόν, γιατρέ, τι λες. Σκέπτεσαι ακόμα να φύγεις. Δεν νομίζω ότι μπορώ να την εγκαταλείψω τώρα. Ακόμα δεν ήρθε. Ακόμα δεν ήρθε, το λες εσύ αυτό. Κι όμως, είδες πως συνεννοείται. Όλοι οι άρρωστοι την εμπιστεύονται. Τα παιδιά την αγαπάνε. Ως και αυτός ο διαβολάκος ο Σύφης έγινε άγγελος μέσα σε ένα μήνα. Μόνο αυτός ανέστης δεν ημέρεψε. Αυτός και εμένα με φοβίζει. Ο κινησμός και η ύποπτη γαλήνη του κάτι μαγειρεύουν. Έχεις δίκιο, παιδί μου, κι εγώ το σκέφτηκα. Τι έκανε όμως. Στο τέλος και αυτός τα καλμάρει. Η Αγγέλα είναι σωστή μάγισσα. Έχει μια καταπληκτική ευκολία να τρυπώνει στην ανθρώπινη ψυχή. Ευτυχώς που έχεις τα χρονάκια σου, δάσκαλε. Αλλιώς τι να σου πω. Θα κολλαζόμουν. Πόσος ενθουσιασμός εσύ ο συντηρητικός. Δεν μου καλά αρέσεις. Πες μου τα να μη στα πω. Χαίρετε. Γεια σας, τι κάνετε. Ρε κόμματος. Γκολ, γκολ, σίγουρο γκολ. Σύφη, έλα εδώ. Το βράδυ στις 10 σε θέλω, τα ακούς. Δεν έρχομαι, δεν θα ξανάρθω. Μπάσταρ, διάολο σπέρμα, διάολο μπάσταρδε. Γιατί τρέχεις, Σύφη? Ο Ανέστης κάνει μορφήνη. Τι είπες? Το βράδυ στις 10 θα πάει με το Δημήτρακα. Πού θα πάει? Την κλέβει από το ιατρείο. Έχει αντικλείδι. Εγώ την έκλεβα. Πάντα ήθελα να σε ξεμοναχιάσω. Δώσ' μου αυτό που πήρες. Μ' αρέσεις. Δώσ' μου αυτό που πήρες. Σκρόφα. Ανέστη! Χτύπησες. Θα μου το πληρώσεις.
Τι συνέβη, Δεσποινής Αγγέλα? Δεν βλέπεις. Τι έγινε με τον Ανέστη? Ερχόμαστε παρέα με τον Ανέστη να του δώσω ένα παυσίπονο. Πόναγε το κεφάλι του. Σκόνταψε όμως και έπεσε. Φτηνά τη γλίτωσες, Ανέστη. Άλλη φορά να προσέχεις. Καληνύχτα, Ανέστη. Για να βάλτε πότε. Ανοίγω. Θα παίξω εγώ στη θέση του. Εσύ? Ναι, εγώ. Ανοίγω με το πότ. 10. Πάσο. Μέσα. Μέσα. Κάρτες. 2. 2. Πολλές. Παρόν. Τα ρέστα μου. Διώμα. Πάσου. Τα είδα. 3 ρηγάδες. Φουλ του άσου. Μη θυμώνεις, Ανέστη, σήμερα κέρδισα εγώ, αύριο εσύ. Δεσποινής Αγγέλα, Δεσποινής Αγγέλα. Την ποινιό είναι ότι πιάσαν οι πόνοι, είναι στην ώρα της, θα γεννήσει. Βράστε νερό και ειδοποιήστε το γιατρό. Τι έπαθες? Είχε τίποτα. Δεν έχω τίποτα. Φαίνεται κουράστηκα. Πες του γιατρού ότι ζαλίστηκε. Οπότε έγινες αισθηματίας. Στρίβε. Καθίστε κάτω. Τι έχουμε σήμερα? Μάθημα. Το ξέρω τι έχουμε μάθημα. Αλλά τι μάθημα? Για τα ζώα, κύριε. Θα κόψω την παράδοση και θα αρχίσω εξέταση. Καημός, παλιόπαιδα. Λοιπόν, Κύριε δάσκαλε, τι τρέχει? να κατέβεις κάτω, σε θέλει ο γιατρός. Καλά. Έχουμε μια ώρα διάλειμμα. Πηγαίνετε. Δεν σου είπα, μωρέ, να μην μου ξαναφέρεις κονιάκ. Γιατί να σου είπα να το κόψεις? Για όλη την πίστη σου. Μπας και σου είπα να πίνεις γαλατάκι. Άμε, μωρέ, στο διάολο να μην σε στείλω εγώ. Ξέρεις τι σκέφτηκα? Μήπως θα πρέπει να την πάρουμε από το νησί? Σώπα, βρε αδερφέ, δεν είναι τίποτα το σπουδαίο. Αφού δεν είναι τίποτα το σπουδαίο, τι ξημεροβραδιάζεσαι πάνω από το κεφάλι? Σιγά. Αλλά δεν μου είπες. Αυτός ο λίθαργος που την πιάνει, τι είναι? Πώς είναι, γιατρέ, σήμερα? Είναι καλύτερα, Θεόνη. Μην ανησυχείτε. Δεν μου είπες όμως, γιατρέ. Αυτός ο λίθαργος. Σου το είπα, δάσκαλε. Απ' την υπερκόπωση παρουσιάζει αυτό το λίθαργο. Πότε θα ανοίξει τα μάτια της, δάσκαλε? Δεν σου είπα να μην ξαναμπείς εδώ μέσα. Η άρρωστη θέλουν ησυχία. Άρρωστη είναι ή μήπως είναι όπως ήταν η μαμά μου που δεν ξανά άνοιξε πια τα μάτια της? Τι είναι αυτά που λες? Πήγαινε έξω, Σύφη. Σύφη, έλα εδώ. Πού πηγαίνεις? Έχεις διαβάσει αύριο? Όχι. Γιατί δεν μιλάς? Στεναχωριέσαι για την Αγγέλα? Αύριο θα είναι καλά. Τι είναι αυτά που κάνεις? Δεν έχει τίποτα. Μην κλαις.
Παναγίτσα μου, κάνε να ανοίξει τα μάτια της. Στάθη, Στάθη. Μήπως κουράστηκες? Όχι, μ' αρέσει. Τι σκέφτεσαι? Λέω να πάμε στην Αθήνα. Παρέθηκες κιόλας? Όχι, δεν είναι αυτό. Λέω να πάμε στο Υπουργείο για τις υποθέσεις της Πιναλόγκας. Πάντα τους αρρώστους σου σκέφτεσαι. Πώς το λένε αυτό το τραγούδι? Είναι ένα παλιό κριτικό τραγούδι. Μ' αρέσει πολύ το πιάνο. Σιγά σιγά θα μάθεις. Όταν θα μεγαλώσω θα παίζω στο ραδιόφωνο. Σύφη, δεν πας να κοιμηθείς? Ας τον Στάθη, είναι νωρίς ακόμα. Εδώ τον έχεις το κουμπαρά σου. Αμέ, όλο και κάτι μαζεύω. Πόσο κάνει το βιβλίο που θέλει να αγοράσει ο Σύφης? Δεν ξέρω. Τι βιβλίο θέλει να αγοράσει ο Σύφης? Του είπα να αγοράσει μια μέθοδο σολφές για να μάθει να παίζει πιάνο με νότες. Μπράβο, εξέλιξη, Σύφη. Κατέβαινε δεκαρικάκι. Καληνύχτα σας. Καληνύχτα. Καληνύχτα, Αγγέλα μου. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Αχ, εσύ, σολμουγκρά. Τι ήταν αυτό που είπες, γιατρέ? Ρώτησε την Αγγέλα. Διηγείται καλύτερα. Λοιπόν, τι ήτανε? Το σολμογκρά, δάσκαλε, είναι η αρχή της θεραπείας για τη λέπρα. Είναι ένας καρπός δέντρου που βγαίνει μόνο στα παρθένα δάση της Ινδοκίνας. Το σολμογκρά δεν έχει ορισμένη εποχή που καρποφορεί. Άλλοτε βγαίνει 2 φορές το χρόνο και άλλοτε κάνει 7 χρόνια να καρποφορήσει. Δεν είναι σταθερό. Γι' αυτό οι κάτοικοι το λένε σολμογκρά, που σημαίνει στη γλώσσα τους καρδιά γυναίκας. Πολύ ενδιαφέρον αυτό. Αλλά γιατί ο γιατρός είπε το Σύφη σολμουγκρά? Για την απιστία του. Όπως βλέπεις δεν είναι καθόλου σταθερό στην αγάπη του. Πρώτα αγαπούσε εσένα και τώρα λατρεύει την Αγγέλα. Και πώς χρησιμοποιείται αυτό το σολμουγκρά? Παίρνουν το λάδι του και χρησιμοποιούν ενδομυϊκό στα 2 συστατικά του οξέα. Και πότε ανακάλυψαν αυτό το φάρμακο? Στα 1928. 1928. Τι σύμπτωση. Εγώ τότε δεν είχα αρρωστήσει ακόμα. Ήμουν δάσκαλος σε ένα χωριό. Ήταν η πρώτη χρονιά που διορίστηκα. Άκου, Αγγέλα, μια ιστορία που συνέβη τότε. Πάλι ιστορίες θα μας πεις, δάσκαλε? Ούτε εσένα την έχω πει, γιατρέ. Τι ιστορία είναι? Μου θύμισε την εποχή που ο κόσμος αντιμετώπιζε τη λέπρα σαν θανατικό. Λοιπόν, ήμουν δάσκαλος όπως σας είπα. Ήταν βράδυ, φθινόπωρο θαρώ. Είχαν πέσει όλοι στο χωριό να κοιμηθούν και μόνο εγώ και μερικοί άλλοι είχαμε μείνει στο καφενείο, όπου σε μία στιγμή μπαίνουν στο καφενείο 2 χωροφύλακες ντυμένοι με γάντια και μπότες και μας λένε πως μπήκε η λέπρα στο χωριό. Κυνηγούσαν ένα λεπρό παιδί που είχε κρυφτεί στο χωριό μας. Αναστατώθηκαν όλοι. Οι γυναίκες κλείδωναν τα παιδιά τους. Όλοι τρέχαν πάνω κάτω. Στο τέλος το βρήκαν να κοιμάται σε ένα χειρόνα. Το χτύπησαν ένα καμουτσίκι στο πρόσωπο και το μάτωσαν. Και έπειτα του ρίξαν μια κουβέρτα πάνω του για να μην φαίνονται τα αίματα. Το είδα με τα μάτια μου. Κακόμοιρο παιδάκι. Ήταν αξιολύπητο έτσι με την κουβέρτα σκεπασμένο καθώς το τραβούσαν οι χωροφύλακες και το σπρώχνανε. Οι χωριανοί ευχαριστηθήκαν που το πιάσαν οι χωροφύλακες. Και κατόπιν ανάψανε φωτιά και κάψαν όλα τα ρούχα του παιδιού και τα στροσίδια του αχυρώνα. Και το παιδί τι απέγινε? Το παιδί τελικά τους το έσκασε. Γιατί οι χωροφύλακες ερχόντουσαν κάθε μέρα στο χωριό και το γυρεύανε. Στο χωριό, ύστερα από καιρό, διαδόθηκε πως ένας πλούσιος θείος του το φυγάδευσε στην Ελβετία. Τι έπαθες, γιατρέ? Έχεις τίποτα?
Πέρασε η ώρα. Σήκω, Αγγέλα, να πηγαίνουμε. Καληνύχτα. Ναι. Καλημέρα. Καλημέρα, δάσκαλε. Δεν θα κάνεις σήμερα μάθημα στα παιδιά? Πώς θα πάω? Περίμενα να κατέβουμε μαζί. Να ξανάρθεις μεθαύριο, κατάλαβες? Ευχαριστώ, χαίρετε. Θέλω να πάω στη γυναίκα του Τυρομιχάλη. Νομίζει πως έχει τύφο. Ναι. Από τότε που μείναμε χωρίς γιατρό, μας έχει μείνει συνήθεια όποιος αρρωσταίνει να νομίζει πως έχει τύφο ή δυσαντερία. Τον πατέρα του γιατρού πώς τον λένε? Δεν ξέρω, μου φαίνεται πως έχει πεθάνει. Γιατί ρωτάς? Πότε σκέφτεστε να κατεβείτε για την Αθήνα? Ακόμα δεν αποφασίσαμε. Πάμε? Καλησπέρα, γιατρέ μου. Η γυναίκα μου είναι λιγάκι άρρωστη. Πήγαινε στη Θεσμηνίδα, Αγγέλα. Κάτι έτυχε σήμερα στο δάσκαλο και δεν θα σας κάνει μάθημα. Γι' αυτό ήρθα εγώ να σας μοιράσω ένα όμορφο περιοδικό. Λέτε τώρα όλα από εδώ τα παιδάκια. Τι θα μας δώσετε, Δεσποινής Αγγέλα? Και εμένα δώστε μου, εγώ δεν πήρα, και εμένα. Σιγά σιγά όλα τα παιδάκια θα πάρουνε, σιγά. Και εμένα. Θα πάρετε όλα, που σας είπα. Και εμένα. Είναι για όλα τα παιδάκια. Εμπρός. Ποιος είναι? Καλησπέρα σας. Τι συμβαίνει, τι θέλετε? Γιατρέ μου, θα θέλαμε να σας πούμε να έρθετε. Δεν μπορώ να βρω κι εγώ λιγάκι την ησυχία μου. Υπάρχει κι άλλος γιατρός εδώ μέσα. Πηγαίνετε στη Θεσμηνίδα, Αγγέλα. Καλά, γιατρέ μου, να μας συμπαθάς. Και τώρα, τι θα γίνει? Πού θα βρούμε τη Δεσποινής, Αγγέλα? Σίγουρα θα είναι με τα παιδιά στην εκκλησία. Πάμε να τη βρούμε. Πάλι θα χάλασε η γεννήτρια του ηλεκτρικού. Το όνομα Κυρίου ευλογημένον από του νυν. Γιατί σταματήσανε? Κόπηκε το φως. Α. Και έως του αιώνος. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ελέησον και σώσον εμάς. Ξέρετε, Πάτερ, ο Ανέστης και ο Δημήτρακας δέχτηκαν επιτέλους να έρθουν την Κυριακή να εξομολογηθούν και να μεταλάβουν. Η ευλογία του Θεού σε έστειλε, παιδί μου, στο νησί μας. Αφού ημέρεψες και αυτά τα θηρία, όλοι μας εδώ σου χρωστούμε και από κάτι. Τι λέτε, Πάτερ, αλίμονα? Όλα μπήκανε σε τάξη από τότε που ο Θεός σε έστειλε κοντά μας. Οι άντρες πάψαν το πιωτό και τους τσακωμούς. Οι γυναίκες γίναν πιο νοικοκυρές και τα παιδιά συμμαζευτήκαν.
Τι λέτε, πάτερ, πάμε? Καλά τα λέει το έγγραφο και πολλά υπόσχεται. Αλλά νομίζω πως πρέπει να πάμε και εμείς στην Αθήνα. Έχουμε καιρό. Δεν είναι έτσι? Στην Αθήνα πρέπει να κάνουμε τους ζητιάνους για να ανοίξουμε μερικά παχιά πορτοφόλια. Καλά, θα τα ξαναπούμε. Μα γιατί, Στάθη, μιλάς έτσι? Τι έχεις? Φαίνεσαι απογοητευμένος τον τελευταίο καιρό. Ποιος σου είπε ότι φαίνομαι απογοητευμένος? Τι να σου πω. Έχεις αλλάξει τελευταία. Ούτε κι εγώ δεν ξέρω τι σου συμβαίνει. Μήπως σου έκανα τίποτε? Δεν θέλω να στενοχωριέσαι, Στάθη. Είμαστε τόσο καλά πριν από λίγο καιρό. Τι έχεις, πες μου. Μην ανησυχείς, δεν έχω τίποτα. Τα νεύρα μου είναι λιγάκι κουρασμένα. Και γιατί δεν μου το έλεγες τόσες μέρες? Δεν βαριέσαι, τι να σου πω. Καλά είναι. Δεν θέλω να μιλάς έτσι. Θέλω να είσαι σίγουρος για όλα. Καλά, καλά, τα ξαναλέμε. Έχω κουραστεί. Ήταν ευκαιρία για μένα αυτό το ταξίδι. Θα αλλάζαμε εντυπώσεις. Έχω επιθυμήσει τον κόσμο, τα τρόλεϊ, τους δρόμους, τη μουσική, τα θέατρα. Την νοστάλγησα πολύ την Αθήνα, Στάθη. Τι να σου πω, αν το θέλεις αυτό το ταξίδι τόσο πολύ... Θα μας φανεί σαν να ξαναγυρίζουμε στη ζωή. Σκέψου τι ωραία που θα είναι, μέχρι που θα χορέψουμε. Κουράστηκες? Λιγάκι. Σκέψου πόσο καιρό έχω να χορέψω. Εσύ? Δεν λες πως τα ξαναθυμήθηκα. Σαν ψέμα μου φαίνεται. Το ίδιο σκεπτόμουν και εγώ αυτή τη στιγμή. Κι εγώ, Στάθη. Κάθε τι έχει πάρει μια χωριστή έννοια. Όλα είναι πολύ κοντά μου και όλα πολύ μακριά. Μ' αρέσει να σ' ακούω να μιλάς. Και εμένα φαίνεται μ' αρέσει να μιλάω. Τι όμορφα που είναι απόψε. Σας είπα, κύριε Χτενά, αυτές οι υποθέσεις δεν είναι τόσο εύκολες. Δηλαδή τι πρέπει να γίνει? Πρέπει να υποβάλλετε μία αναφορά, την οποία θα θέσουμε την υπόψη του κυρίου Υπουργού. Και αν ο κύριος Υπουργός την εγκρίνει, τότε θα σταλεί ένας επιθεωρητής, ο οποίος θα μας κάνει μια έκθεση λεπτομερή. Την έκθεση αυτήν θα την υποβάλουμε στο Συμβούλιο για να συζητηθεί. Και αν εγκριθεί από το Συμβούλιο, τότε θα τη θέσουμε την υπόψη του κυρίου Υπουργού, ο οποίος και θα αποφασίσει σχετικώς. Πολύ ωραία. Λοιπόν, είπατε, μία αναφορά θα την υποβάλουμε στον κύριο Υπουργό. Και αν εγκριθεί, θα σταλεί ένας επιθεωρητής για να κάνει μία έκθεση. Την έκθεση αυτή θα την υποβάλουμε στο Συμβούλιο. Και αν εγκριθεί από το Συμβούλιο εκ νέου, τότε θα την ξαναυποβάλουμε στον κύριο Υπουργό για να αποφασίσει σχετικώς. Και μετά, ζωή σε λόγους σας, κύριε Διευθυντά. Δεν καταλαβαίνω τι θέλετε να πείτε. Θέλω να πω ότι ώσπου να γίνουν όλα αυτά θα έχουν μείνει μισοί. Μα είναι τρόπος αυτός που αντιμετωπίζετε τη δυστυχία των ανθρώπων. Εσείς νομίζετε ότι ο κόσμος τελειώνει εκεί που τελειώνουν οι τείχοι του γραφείου σας. Λοιπόν, σας πληροφορώ ότι ο κύριος Υπουργός έχει εγκρίνει την όλη υπόθεση. Μα γιατί τότε δεν μου το είπατε από την αρχή? Μα μήπως μας αφήσατε να μιλήσουμε και καθόλου, κύριε Διευθυντά? Μείνετε ήσυχοι, θα φροντίσω το γρηγορότερο να τελειώσει αυτή η υπόθεση. Ο κύριος Υπουργός μας είπε να θέσετε τα στοιχεία υπόψη του εντός της εβδομάδος. Μάλιστα, μάλιστα. Μα δεν μου το είπατε. Δεν μου είπατε ότι ο κύριος Υπουργός. Μείνετε ήσυχοι, μείνετε ήσυχοι.
Κρόνος. Εκεί που θα παίξουν απόψε πιάνο. Τι πιάνο, ξενομερίτης είσαι? Μου έδωσε λεφτά ο θείος μου και μ' άφησε να έρθω μόνος μου. Ξέρεις, μ' αρέσει πολύ το πιάνο. Εσένα σ' αρέσει? Δεν έχω ακούσει ποτέ μου πιάνο, μονάχα φυσαρμόνικα και ραδιόφωνο. Γι' αυτό με ρωτάς που είναι ο Κρόνος. Ναι, θα μου δείξεις που είναι. Απόψε θα παίξουν πιάνο εκεί. Θέλεις να πάμε? Πρώτα θα σου βάψω τα παπούτσια και ύστερα θα σου πω. Άμα σου τα βάψω. Κοίτα, κοίτα. Τι βλέπεις? Αυτό. Δεν έχεις ξαναδεί λιοντάρια για να φτύνουν νερό? Τελείωσες? Ναι, τέλειωσε. Μου το δίνεις όλο? Αυτό είναι 10 γυαλίσματα. Πάμε. Εγώ μια φορά πήγα στον κινηματόγραφο και είδα τα πάθη του Χριστού. Και έδωσα 7 γυαλίσματα, ήταν όμως έργο. Είδες τη Σταύρωση? Πώς δεν την είδα, όλα ανθρώποι κλαίγανε. Και δεν φωνάξατε τον παπά να τη σταματήσει? Είσαι βλάκας. Άκου. Και τα μωρά ξέρουνε πως στον κινηματόγραφο τον Χριστό το σταυρώνουν ψεύτικα. Κρόνος. Θέλεις να βγάλω εισιτήρια να πάμε μαζί? Ναι, θέλω. Καλά. Η Ένωση Μουσικών Κρήτης δίνει το πρώτο ρεσιτάλ στην πόλη μας με τον Αθηναίο πιανίστα Μάριο Αγγελίδη. Θα εκτελεστούν συνθέσεις των Μπετόβεν, Σόπεν, Καλομύρη. Εκτός προγράμματος θα παιχθούν κριτικοί χοροί. Γεν εισιτήριων δραχμές 20. Τα λεφτά μου! Τα λεφτά μου έφτασα! Πού είναι τα λεφτά μου? Τρέχα τα λεφτά μου! Γεια σας, γεια σας! Τι κάνατε όσο λείπαμε? Γεια σας, καλώς σας βρήκαμε! Καλώς σας βρήκαμε! Δεν πιστεύω να θυμόσατε που αργήσαμε. Μήπως έχασες τίποτα το μαντίλι σου? Α, ναι, το μαντίλι μου. Καλώς ορίσατε, τι κυνηγάτε? Καλά, Μανώλη. Εσείς τι κάνετε? Πώς πάνε τα κέφια? Αγόρασα και μια μέθοδο σολφές για το Σύφη. Μα δεν τον βλέπω. Δεν πήρε είδηση πως ήρθε το καΐκι. Ο Σύφης δεν είναι εδώ. Λείπει. Τι θες να πεις? Πού είναι ο Σύφης? Μα τι συμβαίνει, πού είναι το παιδί? Ο Σύφης έφυγε. Έφυγε. Τι λες, τρελάθηκες? Πού πήγε? Από χτες βράδυ δεν τον έχει δει κανείς. Εσύ που ήσουν? Τι έκανες? Δεν τον είδες, δεν τον πρόσεχες? Πώς έφυγε, δεν τον είδε κανείς σας, γιατί έφυγε? Εμένα ρωτάς, πού θες να ξέρω? Ποιο να ρωτήσω? Εσύ δεν ήσουν εδώ? Εχθές πέρασε ένα καΐκι από τον Αγιο Νικόλα και αψελάκι. Έφυγε το καΐκι. Μαζί του χάθηκε και ο Σύφης. Μα αυτό θα φύγε. Πήρα και τα ρούχα του μαζί. Ποιος ξέρει τι του διώξε και το σκασε? Μόνος του έφυγε, το έσκασε και κανείς άλλος. Εσύ πρέπει να ξέρεις που να με πάρει ο διάολος.
Σαν δεν τρέπεσαι παλιόπαιδο, ήθελα να ξέρω ποιον να είσαι. Να το πω στον κύρι σου. Τελευταία φορά σε παρακαλώ, Στάθη. Μην τηλεφωνείς στη χωροφυλακή. Περίμενε λίγο, σύφης θα γυρίσει. Σε παρακαλώ, Αγγέλα, άφησε με να κάνω αυτό που πρέπει. Εγώ είμαι υπεύθυνος. Εμένα δεν με υπολογίζεις. Χωροφυλακή Αγίου Νικολάου. Σε παρακαλώ, Στάθη. Χωροφυλακή Αγίου Νικολάου. Έχεις νευριάσει πολύ. Είδες τι δημιούργησες. Δάσκαλε, σε παρακαλώ, άφησε με. Έχει δίκιο η Αγγέλα. Το παιδί θα γυρίσει. Μην ανακατεύεις στη χωροφυλακή. Άφησε με ήσυχο. Πήγαινε κι εσύ. Χωροφυλακή Αγίου Νικολάου. Παναγίτσα μου, συγχώρεσέ με για αυτό που έκανα. Συγχώρεσέ με, Παναγίτσα μου, που έφυγα. Ποτέ μου δεν θα το ξανακάνω. Όμως ήθελα πολύ να ακούσω αυτό το πιανίστα, συγχώρεσέ με. Ήθελα τόσο πολύ να δω τον έξω κόσμο. Τώρα κατάλαβα πως δεν έπρεπε να φύγω. Ξέρω πως εσύ έβαλες τον κακό εκείνον άνθρωπο για να μου πάρει τα λεφτά, για να μην μπορώ να αγοράσω εισιτήρια. Καλά μου έκανες, Παναγίτσα μου. Καλά μου έκανες. Εγώ είμαι άρρωστος. Και δεν πρέπει να πηγαίνω με αυτούς που είναι καλά. Βοήθησε με, Παναγίτσα μου, να μην χαθώ και να μην μου έχει θυμώσει η δεσποινής Αγγέλα. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Μου το είπε και εμένα πριν έρθετε για την κατσίκα. Ήταν ξανθό και αδύνατο όπως το περιέγραψα. Όπως μου το πες. Αν είσαστε ερχόμενος μια ώρα πιο μπροστά θα το βλέπατε. Μπροστά που έφυγε. Κατά την Κρυόβρηση πήγαινε. Πάμε. Μήπως είδε κανείς το απομεσήμερο. Τώρα μόλις βράδιασε. Μήπως είδε κανείς τώρα μόλις βράδιασε να μπαίνει στο χωριό μας ένα παιδί ως 11 χρονών με ξανθά μαλλιά και αδύνατο. Που να μην το έχετε ξαναδεί. Είναι λεπρό. Και το γυρεύει ο γιατρός της Πιναλόγκας. Γιατί το έσκασε. Δεν φαίνεται όμως γιατί δεν του είχε εκδηλωθεί ακόμα η αρρώστια. Να ρωτήσετε στις γυναίκες σας και τα παιδιά σας. Γεια σου, γιατρέ. Κάνε μου ένα γλυκύδραστο. Θανασάκη, άμα τον βρείτε μην τα κουμπίσετε. Γιατρέ, ο δικός μου λέει πως είδε ένα αγόρι που μοιάζει με κορίτσι. Δεν ήταν παιδί γνωστό μας. Το είδα στην κάτω γειτονιά. Ήταν ξανθά τα μαλλιά του. Σαν κοριτσίστηκα. Πότε το είδες. Το μεσήμερο. Και πού πήγαινε.
Κατά το Ειρηνοδίκη πήγαινε. Κάπου εκεί θα είναι. Πηγαίνετε προς τα εκεί και Μάλιστα, πάμε. Εσύ ντεκνέ, έλα να βοηθήσει. Λέπα μπήκε στο χωριό σου και εσύ πεινείς. Άμετε μωρέ στη δουλειά σας και εγώ είμαι εντάξει με τον νόμο. Είναι το ψεκάδι, να σου πω. Φυσικά τώρα πια θεραπεύεται η αρρώστια. Πρέπει όμως κανείς να βρίσκεται στο νοσοκομείο. Και όχι να γυρίζει μες στα χωριά. Κάτω στα εκράση. Και δεν μου λες, κυριατρέ μου. Ναι. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Ήρθες κι εσύ? Τον βρήκατε το Σύφη? Πώς, βέβαια. Τώρα πάνε οι χωροφύλακες, όπου να είναι θα γυρίσουν. Ειδοποίηση στη χωροφυλακή? Ασφαλώς ναι. Και δεν μου λες, κυριατρέ μου, τώρα γίνονται καλά οι άρρωστοι. Ασφαλώς γίνονται καλά. Πρέπει όμως να κάνουν τη θεραπεία τους σε νοσοκομείο. Και όχι να κυκλοφορούν στα χωριά και στους δρόμους. Εκτός αν είναι αρνητικοί. Τότε δεν έχουν φόβο μεταδόσεως της ασθενείας. Άμα πίνεις κράσι, δεν φοβάσαι πράγμα. Πάψε, Κερμίνο, αντροπής πράγματα είναι αυτά που λες. Και πρέπει μες στη νύχτα να ξεσηκωνόμαστε. Δεν πάτε, λέω εγώ, να κοιμηθείτε, να αφήσετε και το παιδί να κοιμηθεί εκεί που βρίσκεται. Με αυτή την ανακατοσούρα, ούτε να πιούμε δεν μπορούμε με την ησυχία μας. Κάνε τη δουλειά σου, Κερμίνο. Τα παιδιά όταν κοιμάνται δεν πρέπει να τα ξυπνάνε. Ούτε για να τα πιάσουν οι χωροφυλάκοι. Αυτό είναι λεπρό. Και το γυρεύει ο γιατρός του, δεν καταλαβαίνεις. Αυτό είναι ένας λόγος παραπάνω. Τώρα που κοιμάται δεν έχει την αγωνία να το πιάσουν. Είναι ήσυχο. Πώς το ξέρεις ότι κοιμάται? Παρακουραστήκαμε και σταματήσαμε. Καλά κάνατε. Έχεις κονιάκ? Πώς έχω. Άνοιξε μου ένα μπουκάλι. Αμέσως. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Άργησε, πού να έχει πάει? Όπου και να έχει πάει. Θα ζουρίσει. Μη φοβάσαι, θα σε αφήσει μονάχη. Μανολιού, πώς είναι στο γιατρό? Είναι στο Γερακάκι και πίνει κονιάκ. Δεσποίνης, μη σε γνιάζει. Εγώ θα σου δείξω που είναι. Γιατί Στάθη σταμάτησε στην έρευνα, γιατί τους είπες να σταματήσουν? Θέλεις να καθίσεις λίγο? Τι συνέβη? Κάθισε, σε παρακαλώ. Απόψε θέλω να σου μιλήσω. Τι έχεις, Στάθη, τι έπαθες? Θα στα πω όλα. Και σε εξορκίζω ποτέ να μην μιλήσεις σε κανένα γι' αυτό. Τι θα μου πεις? Και όταν θα φύγεις? Γιατί απόψε θα φύγεις, τα ακούς, θα φύγεις! Τι έπαθες, Στάθη? Να μην τα ξανασκεφτείς. Ξέρεις πως έχω να καπνίσω 10 ολόκληρα χρόνια και απόψε ξανακάπνισα. Το ξέρεις? Ξέρεις πως δεν έχω πιει ποτέ μου και απόψε το κεφάλι μου πάει να σπάσει. Τα ξέρεις όλα αυτά! Άσε. Θα στα πω όλα από την αρχή. Ησύχασε, Στάθη, να πω να σου φέρουν μια σόδα. Τίποτα δεν θέλω. Θέλω να σου μιλήσω μονάχα. Με καταλαβαίνεις? Θέλεις να βγούμε λίγο έξω? Σ' αγαπάω. Σ' αγαπάω, καταλαβαίνεις? Στάθη. Σ' αγαπάω. Σ' αγαπάω, καταλαβαίνεις? Όσο δεν αγαπώ εμένα τον ίδιο. Όσο δεν αγαπώ τη δουλειά μου. Κι όμως θέλω να φύγεις από τη ζωή, μ' ακούς? Όσο κι αν σ' αγαπάω δεν το ανέχομαι. Θα πεθάνω. Θα πεθάνω από την τροπή μου για αυτό που γίνα απόψε.
Πριν να χωριστούμε, άσε με να σου μιλήσω. Ποτέ δεν ένιωσα έναν άνθρωπο δικό μου. Το ξέρεις. Ποτέ. Γιατί ποτέ δεν είχα δικούς μου, ακούς! Κοίταξε. Το Σύφη τον βρήκα. Κοιμάται στον Αχυρώνα πλάι στο σχολείο, στην άκρη του χωριού. Να πας να τον πάρεις και να φύγετε μαζί. Να τον πας στην Αθήνα και να τον φροντίζεις εσύ. Να φύγετε και να μην σας ξαναδώ ποτέ πια στα μάτια μου. Να χαθείτε από τη ζωή μου. Πάμε μαζί. Όχι. Δεν μπορώ να τον ξαναειδώ. Ήμουνα κι εγώ κάποτε στην ίδια θέση. Τ' ακούς? Στην ίδια θέση με το Σύφη ήμουνα κι εγώ. Γιατί με κυνηγούσαν να με πιάσουν οι χωροφύλακες. Και δεν είχα ούτε πατέρα ούτε μάνα. Ένας θείος μου υπήρχε μόνο που με φυγάδεψε. Και ξέρεις γιατί ήθελαν να με πιάσουν οι χωροφύλακες? Ξέρεις γιατί? Το βλέπεις αυτό το σημάδι? Από το καμτσίκι τους είναι. Δεν μπορούσαν να με χτυπήσουν με τα χέρια. Φοβόντουσαν. Φοβόντουσαν γιατί ήμουν νεπρός, καταλαβαίνεις? Θέλω να με πιάσουν και να με κλείσουν στη Σπιναλόγκα. Εγώ τους έφυγα. Τους έφυγα. Εγώ ήμουν το παιδί που έλεγε ο Μανώλης ο δάσκαλος. Θυμάσαι? Τώρα με σένα αρρώστησε πάλι η ψυχή μου. Σκοπό μου είχα βάλει να γιατρεύω τους λεπρούς όλη μου τη ζωή, να μην κοιτάξω τίποτα άλλο. Και τώρα... Κι εγώ, Στάθη, τον ίδιο σκοπό έχω. Και τώρα να φύγεις. Δεν έκανε εγώ να σε αγαπήσω, δεν έκανε. Να πάρεις το Σύφη και να φύγετε. Να φύγετε! Να φύγεις, να χαθείς από τη ζωή μου. Κι εγώ σ' αγαπάω, Στάθη. Δεν θέλω να μ' αγαπάς. Να φύγεις, να χαθείς από τη ζωή μου. Να φύγεις, να φύγεις, να φύγεις. Όχι, Στάθη. Συμφάκι! Αγγέλα μου! Συμφάκι μου, γιατί το έκανες αυτό? Πήγα να πεθάνω από την τρομάρα μου. Συμφάκι μου, γιατί το έκανες αυτό το πράγμα? Τιμωρήθηκα. Με τιμώρησε ο Θεός. Θα ξαναγύριζα. Μόνο τη μουσική θα άκουγα, μόνο το πιάνο. Ποια μουσική, Σύφη μου, για ποιο πράγμα μιλάς, χρυσό μου? Για το κονσέρτο που διάβασε στην εφημερίδα του δάσκαλου. Γι' αυτό έφυγα. Αλλά θα γύριζα πίσω, σας το ορκίζομαι. Τιμωρήθηκα όμως. Με τιμώρησε ο Θεός. Κοιτάξτε, κοιτάξτε τι έπαθα. Νευριάζα τα χέρια μου, τα γεράκια μου. Καλύτερα να με χτύπαγε αρρώστια στα μάτια. Να μου κόβε τη μύτη, όχι στα χέρια, όχι στα χέρια. Σώπα, Συμφάκι μου, δεν με πιστεύεις σε μένα. Θα γίνεις καλά. Στο έχω ξαναπεί ότι στην εποχή μας γίνονται καλά οι άνθρωποι όταν τους βρίσκει λέπρα. Όχι, όχι στα χέρια σου λέω. Όχι, πώς θα πέσω τώρα πιάνω. Μανούλα μου, Μανούλα μου. Την υγεία σας ρε κορίτσα, μόνο που είσαστε λίγες. Κοίτα ρε έναν άντρα που δεν του φτάνουν δύο γυναίκες. Να! Καλώς όρισες, γιατρέ. Καλημέρα, Μανώλη. Γεια. Στάσου κι είπε μια ουλιά πιο μέρος. Ήρθαν γιατί τα καλαματάτα που περιμέναμε. Η Σπιναλόγκα θα κλείσει. Θα κλείσει, γιατρέ μου, κατάλαβες? Θα κλείσει? Θα κλείσει, θα κλείσει, θα κλείσει, γιατρέ. Από εδώ και μπρος θα είμαστε κι εμείς πια ελεύθεροι.
Το έγραψα χθες από το Υπουργείο. Το έγραψα. Πώς το ξέρεις εσύ? Ποιος άνοιξε το έγγραφο? Η Αγγέλα, ποιος άλλος? Σας περίμενα από χθες το βράδυ. Σας περίμενα μέχρι αργά. Εμείς εδώ τα κοπανίσαμε μια ουλιά. Τώρα κοιμούνται όλοι. Κλείνει πια γιατρέ η κόλαση αυτή. Κλείνει. Πού είναι τώρα η Αγγέλα? Κατέχω εγώ που είναι. Με το Σύφικα που θα είναι. Μωρέ γιατρέ, γιατί να μην έρθεις από χθες το βράδυ? Γιατί να μην χαρείς και εσύ μαζί μας? Γιατί να μην είσαι εδώ? Να μας δεις πως πήραμε. Να πεις και εσύ στην υγειά μας. Να χαρούμε όλοι μαζί. Έβρεχε. Είχε καταιγίδα, δεν μπόρεσε. Κανένας ουρανός, γιατρέ, δεν καθαρίζει χωρίς καταιγίδα. Έχεις δίκιο, Μανώλη.